Μην αισθάνεσαι άσχημα, κορίτσι μου. Το πείρημα, δηλαδή τράπηκε το κορίτσι. Τράπηκε. Της λέει, φέρε μου τώρα. Ναι, φέρε μου και ένα τσιμπούρο. Φέρε ένα τσιμπούρο, λέει πόσο κάνει. Όχι, της λέει, ρε άσε ρε, της λέει εδώ, πόσο κάνει, λέει 12 ευρώ. Λέει, πάρε ένα 20. Όχι, δεν γίνεται. Όχι, δεν γίνεται. Λίμνη Βιστονίδα, Πορτολάγος, Παναγιώτης, Περικλής, Αυγέρης, Τρεις Μαρίες και μία Αλέτα. Αυτό της λέω, χωρίς που πάρει το, γιατί εγώ δουλεύω σε ένα μέρος στην Μύκονο που αυτό αν δεν το κάνει ο πελάτης τον βρίζουν οι σερβιτόροι. Πάρ' το σε παρακαλώ. Εδώ είναι τα ανάποδα όλα. Και έτσι και έτσι. Θέμα. Δεν το αφήσω, θα τον εξηγά. Τον έτσι, αλλιώς. Πολύ όμορφα είναι, ναι. Ένας Παναγιώτης, μία Αλέτα, Τρεις Μαρίες. Έχει βγάζει και η μία Μαρία όμως έχει 13 χιλιάρικα, Η άλλη Μαρία σήμερα 13 χιλιάρικα. έπιασε το τζόκερ. 13 χιλιάρικα με μια μικρή υποχρέωση. Η άλλη Μαρία σήμερα τζόκερ.